Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο της SS Training System με θέμα το Mental Coaching. Έχουμε μαζί μας τον Δανίλη Παρούτη, επαγγελματία ποδοσφαιριστή από την Κύπρο της Ανόρθωσης. Δανίλη, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ, καλώς σε βρήκα, Σάκη. Πώς αποφάσισες να ξεκινήσεις Mental Coaching? Κοίταξε, η αρχή ήταν ότι είδα κάποιους συμπαίχτες μου, χαρακτηριστικά τον Γιάννη τον Κάρκα, που έρχεται και εδώ. Το έβλεπα λίγο καιρό ότι έκανε mental coaching και έβλεπα μια βελτίωση κάθε εβδομάδα. Τον έβλεπα πιο χαρούμενο, πιο ευδιάθετο, καλύτερο. Και ήρθε αυτός μια μέρα μου είπε: κοίταξε, κάνω αυτό και αυτό, πιστεύω θα σε βοηθήσει. Πήγα σπίτι, το επεξεργάστηκα λίγο στο μυαλό μου και είπα στην αρχή: άσε να δω πώς θα συνεχίζει ο Γιάννης. Να μην το κάνω επειδή μου το λέει και να πάω να το κάνω αμέσως. Περνάει ακόμη ένας μήνας και βλέπω τον Κάρκα πάντα με ενέργεια, με διάθετο, χαρούμενο. Και λέω: όπα, κάτι γίνεται εδώ. Πρέπει να γίνεται καλή δουλειά, ας ξεκινήσω κι εγώ. Και ήταν το πρώτο βήμα που έκανα και εγώ για να ξεκινήσω. Ποια ήταν η κατάσταση στο μυαλό σου ή στην απόδοσή σου πριν ξεκινήσεις το Mental Coaching? Κοίταξε, πριν ξεκινήσω το Mental Coaching, θυμάμαι ότι η περίοδος πριν ήταν λίγο δύσκολη για μένα. Δηλαδή, είχα λίγο άγχος, ήμουν λίγο μπερδεμένος, είχα αρκετά νεύρα. Και θυμάμαι που από την πρώτη μας επαφή που κάναμε, μου είπες ότι θα δεις πολύ σύντομα, πολύ γρήγορα διαφορές. Και όντως, μόλις έκανα τα πρώτα sessions, είδα μεγάλη διάφορα. Δηλαδή, είχα παραπάνω ενέργεια, πιο χαρούμενος. Μου φύγανε αυτά τα αρνητικά που είχα πριν. Τι σε εντυπωσίασε ή σου έκανε κλικ από την πρώτη επαφή σου με το Mental Coaching? Αυτό που με εντυπωσίασε πολύ είναι ότι από την αρχή άλλαξα. Δηλαδή, ήμουν συνέχεια πιο θετικός. Τα πράγματα έβλεπα σχεδόν όλα πιο θετικά. Μπορεί να υπήρχαν και αρνητικά πράγματα στη ζωή μου, αλλά προσπαθούσα πάντα να εστιάζομαι στα θετικά. Όπως είπα και πριν, είχα πάντα περισσότερη ενέργεια, ήμουν πιο χαρούμενος, πιο ευδιάθετος. Αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση, γιατί από την αρχή είδα τη διάφορα. Δεν είναι ότι πήρε καιρό. Από την αρχή είδα αρκετή διαφορά πάνω. Ποια εργαλεία ή τεχνικές του Mental Coaching σε βοήθησαν περισσότερο? Η τεχνική που με βοήθησε πάρα πολύ είναι αυτή με τις δυνατές λέξεις. Δηλαδή, κάθε πρωί ξυπνούσα από τον αγώνα, έλεγα κάποιες λέξεις κλειδιά για τον εαυτό μου, που αυτές με έδιναν πολύ αυτοεπίθεση, πίστευα πολύ περισσότερο σε εαυτό μου και νομίζω ότι φαινόταν και έξω αυτό. Δηλαδή, έβγαινα στο παιχνίδι μου, στην προπόνηση μου και ένιωθα ότι το έδειχνα πολύ στους άλλους ότι είχα αυτοεπίθεση. Ανέφερε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα που ένιωσες τη διαφορά στην οτροπία σου. Οκ. Είναι ότι παλιά νόμιζα ότι ήμουν επαγγελματίας, ενώ δεν ήμουνα. Για παράδειγμα, και αυτό το κατάλαβα ότι είμαι λάθος όταν έκανα και το μάθημα με ο Σάκη όταν είσαι επαγγελματίας τι πρέπει να κάνεις και τι κάνουν οι ερασιτέχνες. Και μόλις είδα πραγματικά τι κάνουν οι επαγγελματίες, εκεί άλλαξα εντελώς την νοοτροπία μου και θεωρώ έγινα όσο πιο κοντά στους επαγγελματίες. Πώς έχει αλλάξει η καθημερινότητά σου μέσα και έξω από το γήπεδο μετά τη δουλειά που έκανες με το Mental Coaching? Π.χ. παλιά, όταν δεν πήγαινα καλά στα παιχνίδια, στις προπονήσεις, θυμάμαι πως πήγαινα σπίτι, ήμουνα όλο νεύρα. Κοιτάβαζα στην κοπέλα μου, στους φίλους μου, στην οικογένεια μου. Ενώ τώρα, όταν ξεκίνησα μαθήματα και περνούσε και ο καιρός, έμαθα να τα ισορροπάω αυτά. Και θεωρώ ότι ό,τι κακό και να γίνει στη ζωή μου, στην προπόνηση, στο παιχνίδι, θεωρώ πως καταφέρνω να ισορροπήσω τα δεδομένα και να είμαι πιο θετικός και πιο ήρεμος. Αν σε ρωτούσε ένα συμπαίχτη σου γιατί να κάνει Mental Coaching, τι θα το έλεγες? Θα του έλεγα ότι πρέπει να ξεκινήσει, γιατί θα δει διαφορά, όπως είπα και πριν, από το πρώτο μάθημα. Θα βλέπει τα πράγματα πιο καλά, πιο καθαρά, θα είναι σίγουρα πιο χαρούμενος, πιο ευδιάθετος. Γι' αυτό θα το πρότεινα σε κάποιον. Θα πρότεινε σε κάποιο συμπαίχτη σου να ξεκινήσει και γιατί?
Σίγουρα θα πρότεινα σε κάποιους συμπαίκτες μου 100% γιατί θα δει από την αρχή τεράστια διαφορά και θεωρώ πως όλοι πλέον οι ποδοσφαιριστές υψηλού επίπεδου έχουν κάποιον άνθρωπο που να τους βοηθά σε ό,τι χρειαστούν. Από ποια ηλικία πιστεύεις είναι καλό κάποιος να εκπαιδεύει το μυαλό? Θεωρώ ότι όσο το συντομότερο ξεκινήσεις, τόσο το καλύτερο. Γιατί μετά θα μάθεις να λειτουργάς εσύ το μυαλό και όχι να σε λειτουργάει το μυαλό. Θεωρώ όσο πιο σύντομα ξεκινήσεις, τόσο το καλύτερο. Πόσο σημαντικό είναι το mental coaching στο σύγχρονο ποδόσφαιρο? Θεωρώ είναι πάρα πολύ σημαντικό. Παλιά θεωρώ ότι τα ταλέντα παίζανε πιο εύκολα. Τώρα, στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, όλοι μας έχουμε να διαχειριστούμε και πράγματα έξω από το γήπεδο. Π.χ. τα social media, την κερκίδα, όλα αυτά πρέπει να μάθουμε να διαχειριζόμαστε. Γι' αυτό θεωρώ είναι πολύ σημαντικό. Πιστεύεις θα ήταν σημαντικό να έχει μια ομάδα mental coach? Θεωρώ πως πρέπει κάθε ομάδα να έχει mental coach. Γιατί είναι σημαντικό για κάθε ποδοσφαιριστή να έχει έναν άνθρωπο που να τον βοηθά σε ό,τι χρειαστεί. Αυτό, όπως βλέπουμε, οι ομάδες στο εξωτερικό, πιστεύω όλες, έχουν έναν άνθρωπο δίπλα τους. Πώς θα περιέγραφες τη συνεργασία σου με το Σάκη Σταθάκη? Αν μπορώ να πω μία λέξη, τέλεια.